μαγιά είναι. Το Μπάμπη, όχι, εγώ είμαι ο Μπάμπης. Έλα, να βλέπω τούνελε, Εγώ άμα μπω εκεί μέσα δεν βγαίνω, το ξέρω. Θα μπεις και θα γυρίσεις και θα φύγεις. Μπα. Έλα ρε. Έτσι. Γίνονται. Όλα γίνονται. Τα πάντα γίνονται. Δεν μπορείς να το κάνεις μέχρι πέρα. Ο Ανδρέας, όπα. Δεν γίνεται να το κάνεις τον γόλ, αφού είναι η σωλήνας. Θα βρίσκει προπέλα. Βρίσκει.